Είναι σε ένα χωριό που πάνω στο Κίντο, έτσι ένα ηλικιωμένο ζευγάρι. Οπότε η γυναίκα πάει ένα μεσημέρι στην πίστη. Αυτά, ένα παιδικό, δεν σε αφήνει να σου το πεις. Όσο είναι παιδιά σχολείο. Δεν πειράζει, θα μας το πεις μετά. Λέει, Αντρούλη μου πάω στη γυναίκα από δίπλα στην Ερώνη να πιει κανένα καφέ. Λέει, ωραία, κοιτάξτε, πάει και δίπλα. Βλέπει, άρχισε να κοιτά το ηλεκτρονικό το σίδερο, το ηλεκτρικό για αυτά. Λέει, τι αυτό, λέει ηλεκτρικό σίδερο. Λέει, τι κάνει, το σίδερο είναι πολύ πιο γρήγορα. Α, λέει, θέλω κι εγώ. Οπότε λέει, εντάξει, πες τον άνθρωπο να κατεβεί στην πόλη να πάει. Οπότε γυρνάει σπίτι, λέει στον άνθρωπο, άρα μου θέλω ένα σίδερο. Όχι, δεν γίνεται τώρα στο γυρνάμε, δεν θέλω να το κάνω σίδερο, δεν σου χρειάζεται και με αυτό μια χαρά είναι. Λέει, όχι, εγώ θέλω. Εντάξει, μετά από όλα. Λέγε, έλα. Οπότε, τι έλεγα. Ναι, μετά πολλά τον έπεισε, οπότε σηκώνεται αυτός ο γέρος μια μέρα, παίρνει τις οικονομίες, τους μαζεύει, πηγαίνει στην πόλη. Μπαίνει μέσα σε ένα μαγαζί, τον βλέπουν εκεί πέρα οι πολίτες, οι παππούγοι και τέτοια, λέει να κάνουν μια πλάκα. Οπότε πάνε εκεί, τον ρωτάνε τι θα θέλατε, λέει ένα ηλεκτρικό σίδερο. Λέει ένα ηλεκτρικό σίδερο, ναι. Μπορείτε να το πάρετε τζάμπα, να το σηκώσετε με την πούτσα τώρα. Αυτός τι να κάνω, να το σηκώσω με την πούτσα μου, λέει εντάξει, θα προσπαθήσω. Οπότε τη βγάζει έξω, προσπαθεί μία, τίποτα, προσπαθεί δύο, τίποτα, στην τρίτη το σηκώνει. Οπότε το πήρε και γυρνάει σπίτι χαρούμενος. Και αυτός τον περιμένει τη γυναίκα του χαρούμενη, το βράδυ η γυναίκα του ήθελε να του κάνει κολπάκια. Λέει, παιδί μου έλα τώρα να κάνουμε κολπάκια και τέτοια. Λέει, όχι δεν μπορώ τώρα γυναίκα μου, έχω δουλειά. Πάει την άλλη μέρα του λέει, έλα παιδί μου τώρα που σε θέλω, έλα να κάνουμε κολπάκια. Λέει, δεν μπορώ, έχω δουλειά. Οπότε συνεχίστηκε για μια εβδομάδα. Θύμωσε ο παππούς και την άλλη φορά που πήγε και του λέει, έλα παιδί μου τώρα να κάνουμε κολπάκια, δεν μ' αγαπάς πια. Λέει, τι δεν σ' αγαπάω, δεν βλέπεις ότι προσπαθώ να σηκώσει και το ψυγείο τώρα. Τζάμπα θα το πάρει, δεν καταλάβανε. Είναι φίλος μας.